Καλώς ήρθατε σε άλλη μια εξερεύνηση εδώ στο στούντιο. Σήμερα καταδιόμαστε σε κάτι πραγματικά θεμελιώδες, ίσως και ανατρεπτικό. Τις ιστορίες της γένεσης. Ακριβώς. Τι γίνεται αν αυτές οι αφηγήσεις που διαμόρφωσαν το δυτικό πολιτισμό, λοιπόν, δεν είναι ακριβώς αυτό που μας είπαν? Ναι, αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Η πηγή μας για αυτή τη βουτιά είναι η έρευνα του Πολ Γουόλις, ενός πρώην αρχιδιακόνου, ο οποίος, ξέρεις, μελετώντας τα ίδια τα κείμενα, βρήκε ανομαλίες. Μάλιστα. Ανομαλίες που τον οδήγησαν να αμφισβητήσει, βασικά, τα πάντα. Ακριβώς. Και η κεντρική ιδέα που προκύπτει είναι σχεδόν συγκλονιστική, θα έλεγα. Δηλαδή, Μήπως οι ιστορίες του Αδάμ και της Εύας, του κατακλυσμού, του πύργου της Βαβέλ, δεν είναι πρωτότυπες αποκαλύψεις, αλλά τι? αλλά μια έξυπνη, θεολογική, να πούμε, διασκευή πολύ παλαιότερων μη θρησκευτικών ιστοριών. Μη θρησκευτικών, λες? Ναι. Ιστορίες που ίσως μιλούν για προηγμένους πολιτισμούς ή ακόμη και... Για εξωγήινη παρέμβαση στην εξέλιξή μας. Wow! Εδώ μπαίνουμε σε βαθιά νερά. Ας δούμε λοιπόν τι λένε τα στοιχεία. Ας τα αποδομήσουμε λίγο. Ωραία. Ας πιάσουμε λοιπόν αυτό το νήμα της θεολογικής διασκευής. Η έρευνα του Wallis λοιπόν υποστηρίζει ότι ιστορίες κλειδιά στη γένεση, Ναι. όπως η πτώση στο κεφάλαιο 3, οι δύο φαινομενικά αντιφατικές ιστορίες δημιουργίας στα κεφάλαια 1 και 2, Σωστά, που είναι όντως περίεργο αυτό. είναι στην ουσία περιλήψεις ή επεξεργασμένες εκδοχές αρχαιότερων μύθων της Μεσοποταμίας. Αυτό από μόνο του αλλάζει τον τρόπο που διαβάζουμε τη βίβλο, έτσι δεν είναι? Αλλάζει τα πάντα. Κοίτα, πρέπει να φανταστούμε τα κείμενα αυτά σαν στρώματα. Στρώματα. Ναι, σαν ειζήματα. Το πάνω-πάνω στρώμα, αυτό που διαβάζουμε εμείς συνήθως, γράφτηκε από ανθρώπους με σαφή θεολογική σκοπιμότητα. Οκ. Δεν επινόησαν ιστορίες από το μηδέν, καταλαβαίνεις? Όχι βέβαια. Πήραν γνωστές δημοφιλείς αφηγήσεις της εποχής τους και τις έντυσαν, ας πούμε, με τα δικά τους θεολογικά μηνύματα. Δεν είναι πρωτογενής δημιουργία, είναι επανερμηνεία. Υπάρχει κάποιο χειροπιαστό παράδειγμα αυτής της επεξεργασίας μέσα στο ίδιο το κείμενο? Κάτι που να δείχνει καθαρά αυτό το γράψιμο που λες? Ναι, υπάρχει και είναι εξαιρετικά αποκαλυπτικό, θα έλεγα. Στη Γένεση 3, στην ιστορία με το φίδι και τον κήπο της Εδέμ, Ναι. ο Θεός αναφέρεται με το όνομα Ιαχβέ. Σωστά. Όμως, σύμφωνα με την ίδια την Παλαιά Διαθήκη, συγκεκριμένα στο βιβλίο της Εξόδου, το όνομα Ιαχβέ αποκαλύφθηκε στον Μωυσή αιώνες μετά την εποχή που υποτίθεται ότι γίνεται η γένεση. Αλήθεια, αιώνες μετά? Ναι, το ότι το όνομα αυτό εμφανίζεται τόσο νωρίς είναι σαν να βρίσκεις, δεν ξέρω, ένα κινητό τηλέφωνο σε φωτογραφία του 1850. Μάλιστα. Φωνάζει δηλαδή. Φωνάζει ότι ένας μεταγενέστερος συγγραφέας μετά την εποχή του Μωυσή πήρε μια παλιά ιστορία και την προσάρμοσε στη δική του θεολογία, εισάγοντας το όνομα Ιαχβέ. Είναι ξεκάθαρη ένδειξη συνειδητής αναθεώρησης. Καταπληκτικό. Η ίδια η βίβλος δίνει την ένδειξη της επεξεργασίας. Και ποια ήταν αυτή η παλαιότερη ιστορία που ξαναγράφτηκε? Πού μας οδηγούν οι πηγές? Πού πρέπει να ψάξουμε? Μας οδηγούν κατευθείαν στις βιβλιοθήκες της αρχαίας Μεσοποταμίας. Μεσοποταμία? Σουμέρι? Βαβυλώνη? Ακριβώς. Στις πύληνες πινακίδες με σφινοειδή γραφή. Κείμενα όπως το έπος της δημιουργίας του Ενούμα Έλης ή το Άτρα Χάσης. Ναι, τα έχω ακουστά αυτά. Έδιμψ, που αποκρυπτογραφήθηκαν τον 19ο αιώνα, κυρίως χάρη σε ευρήματα όπως η περίφημη επιγραφή του Μπεχιστούν. Αυτές οι πινακίδες, που είναι πολύ αρχαιότερες από τη βίβλο... Πολύ αρχαιότερες? Ναι, κατά πολύ. Αφηγούνται στις ιστορίες των Ανουνάκη. Ανουνάκη. Ένα όνομα που ακούγεται όλο και πιο συχνά σε κύκλους εναλλακτικής ιστορίας, ομολογώ. Τι λένε για αυτούς οι πινακίδες? Κοίτα, οι σουμεριακές, βαβυλωνιακές, ασσυριακές πηγές τους περιγράφουν ως όντα από τον ουρανό. Από τον ουρανό, κυριολεκτικά. Έτσι λένε τα κείμενα, ότι ήρθαν στη γη. Αναφέρουν και συγκεκριμένα ονόματα, όπως ο Ενήλ και ο Έγκη, δύο ηγετικές μορφές που είχαν. Καθοριστικό ρόλο. Ενήλ και Έγκη. Οκ. Σύμφωνα λοιπόν με αυτές τις αφηγήσεις, οι Ανουνάκη παρενέβησαν στη γήινη ζωή. Πώς παρενέβησαν?
τροποποιώντας γενετικά ένα προϋπάρχον ανθρωποειδές για να δημιουργήσουν εμάς, τον Homo sapiens. Στάσου λίγο. Γενετική τροποποίηση από όντα από τον ουρανό. Για να δημιουργηθούμε ως τι? Ως εργατικό δυναμικό, ως εργάτες. Αυτό ακούγεται σαν σενάριο επιστημονικής φαντασίας, όχι σαν αρχαία ιστορία. Και όμως, αυτό που υδράχουν τα κείμενα δεν είναι δική μου ερμηνεία και το κλειδί, εδώ που τα λέμε, είναι η σύγκρουση μεταξύ του Ενλίλ και του Ένκι. Α, υπήρχε και σύγκρουση? Γιατί? Διαφώνησαν σφοδρά για το μέλλον της δημιουργίας τους, δηλαδή εμάς. Πόσο έξυπνοι έπρεπε να είναι οι άνθρωποι, πόσο υγιείς και μακρόβιοι, πόσο ελεύθεροι να αναπαράγονται και τι μέτρα ελέγχου πληθυσμού έπρεπε να ληφθούν. Αυτή ήταν η καρδιά της διαμάχης τους, σύμφωνα πάντα με τις πινακίδες. Περίμενε. Εδώ γίνεται η σύνδεση που λέγαμε. Η νοημοσύνη, η μακροζωία, ο έλεγχος. Αυτά δεν είναι τα θέματα που βρίσκουμε και στην ιστορία του κήπου της Εδέμ? Μα ακριβώς! Το δέντρο της γνώσης, το δέντρο της ζωής, η τιμωρία, η εκδίωξη. Ναι. Άρα, η ιστορία του κήπου, αντί για μια θεϊκή δοκιμασία πίστης, γίνεται μια διαμάχη για το ανθρώπινο uptrade, για το πόσο θα εξελισσόμασταν. Ακριβώς. Αυτή είναι η ανάγνωση που προτείνει ο Γόλης και άλλοι ερευνητές, ότι η ιστορία της Γένεσης 3 είναι μια αλληγορική, θεολογικά φιλτραρισμένη εκδοχή της σύγκρουσης Ενλίλ και Ένκι. Και ποιος αυτή την αλληγορία? Ο Γιαχβέ φαίνεται να παίρνει τον ρόλο του αυστηρού Ενλίλ, που θέλει να περιορίσει την ανθρώπινη γνώση και τη διάρκεια ζωής. Και το φίδι? Και το φίδι, ο πειρασμός, αντικατοπτρίζει τον Ένκι, που ίσως ήταν πιο φιλοανθρώπινος, που ίσως ήθελε να μας δώσει περισσότερες δυνατότητες. Μάλιστα. Μιλάμε για μια μεγάλη θεολογική παραχαράξη, όπως το θέτει ο Γόλης. Ακριβώς. Ένα ψέμα, κατά τη γνώμη του, που καλύπτει μια πολύ πιο παράξενη αλήθεια για την προέλευσή μας. Μια αλήθεια που μιλάει για παρέμβαση προηγμένων όντων στη δημιουργία μας. Βαρύ αυτό. Αν ξαναγράφτηκαν λοιπόν οι ιστορίες της προέλευσής μας, μήπως κάτι άλλο θαύτηκε ή αποκρύφθηκε μαζί τους? Πολύ πιθανό. Όπως ολόκληροι πολιτισμοί ή γεγονότα που δεν τέριαζαν στη νέα αφήγηση? Αυτό είναι το επόμενο μεγάλο ερώτημα που προκύπτει και η ιστορία του κατακλυσμού είναι ίσως το καλύτερο παράδειγμα εδώ. Ο κατακλυσμός του Νόε. Ναι, αλλά όχι μόνο. Τη βρίσκουμε παντού αυτή την ιστορία. Στη Γένεση με τον Νόε, βέβαια, αλλά και στο έπος του Γκιλγκαμές στη Μεσοποταμία. Σωστά, τον Ουτναπιστήμ. Σε αρχαίες αρμενικές ιστορίες που κατέγραψε ο Μωυσής ο Χωρινός τον 5ο αιώνα, ακόμα και σε αρχαίους βαβυλωνιακούς χάρτες. Και το εντυπωσιακό είναι? Το εντυπωσιακό είναι ότι πολλές από αυτές τις πηγές δείχνουν προς την ίδια περιοχή, τη σημερινή Τουρκία γύρω από το όρος Αραράτ. Το Αραράτ, εκεί δεν λένε ότι προσάραξε η Κιβωτός? Ακριβώς. Το δείχνουν ως το σημείο 0 της επανεκκίνησης μετά την καταστροφή. Και τι μας λένε οι τοπικές παραδόσεις για αυτή την επανεκκίνηση? Τι θυμούνται οι λαοί εκεί? Εδώ υπάρχει μια ενδιαφέρουσα διάκριση. Κοίτα, οι Ουραρτοί, ένας αρχαίος λαός της εποχής του Χαλκού στην περιοχή της σημερινής Αρμενίας και Τουρκίας, ναι, στα ανάγλυφα και τις ιστορίες τους εστιάζουν στην περίοδο μετά την καταστροφή. Δείχνουν την ανάγκη να ξαναρχίσει το οικοσύστημα, μιλούν για ανάκαμψη, για βοήθεια που ήρθε. Αλλά όχι για την ίδια την καταστροφή. Αποφεύγουν τις λεπτομέρειες, σαν να μην θέλουν να μιλήσουν γι' αυτό. Αντίθετα, νοτιότερα, στο σημερινό Ιράν και τη νότια Τουρκία, οι ιστορίες μιλούν για έναν μεγάλο και τρομερό χειμώνα. Χειμώνα, όχι πλημμύρα. Μια εποχή παγετού, ναι. Και για επιβίωση σε τεράστιες υπόγειες πόλεις όπως είναι Ντερίν Κουγιού στην Καπαδοκία, που υπάρχουν ακόμα και είναι απίστευτες. Έχουμε λοιπόν μνήμες πλημμύρας από τη μια και μνήμες παγετού από την άλλη. Περίεργο. Αλλά γιατί τόση έμφαση στην επανεκκίνηση, στο μετά, και τόση σιωπή για το πριν, σαν να υπήρχε λόγος που δεν ήθελαν να θυμούνται τι ακριβώς συνέβη? Υπάρχει σοβαρή πιθανότητα ενός πολιτισμικού ταμπού, ενός συλλογικού τραύματος δηλαδή. Τραύματος? Από τι? Από τις καταστροφές στο τέλος της τελευταίας εποχής των παγετώνων. Η περίοδος που ξέρουμε ως νεότερη Δρίας, πριν από περίπου 12.000 χρόνια, ήταν μια εποχή απότομης βίαιης κλιματικής αλλαγής, πλημμύρες, πτώση θερμοκρασίας, ίσως και πτώσεις αστεροειδών. Ναι, η νεότερη Δριάς. Οι καταστροφές ήταν πιθανότατα τόσο μεγάλες που οι επιζώντες απλώς δεν ήθελαν να μιλούν για αυτές,
Το βλέπουμε σε πολλούς πολιτισμούς, μέχρι και στους Αβορίγινες της Αυστραλίας. Αναγνωρίζουν μια μεγάλη καταστροφή στο παρελθόν, αλλά οι ιστορίες τους ξεκινούν μετά από αυτό που συνέβη. Αυτή η σιωπή είναι ηχηρή. Και αυτή η σιωπή, αυτή η πιθανή απόκρυψη ενός ολόκληρου κεφαλαίου της ιστορίας ταιριάζει με τα ενίγματα που βρίσκουμε στην αρχαιολογία, σωστά? Απολύτως. Τα κενά στην επίσημη ιστορία, τα ευρήματα που δεν κολλάνε στην καθιερωμένη αφήγηση. Ακριβώς. Πάρε την Αίγυπτο για παράδειγμα. Έχουμε το παράδοξο της προδυναστικής περίοδου. Πριν τους Φαραώ δηλαδή. Ναι. Πολλά ευρήματα από εκείνη την εποχή, αγκία από σκληρή πέτρα, κατεργασία γρανίτη, δείχνουν μια τεχνολογία και μια ακρίβεια που μοιάζει ανώτερη από αυτή των μεταγενέστερων δυναστιών της εποχής των πυραμίδων. Ανώτερη. Πώς γίνεται η τεχνολογία να πηγαίνει προς τα πίσω? Αυτό είναι το ερώτημα. Η επίσημη ιστορία μιλάει για απλούς γεωργούς που εξελίχθηκαν σιγά-σιγά. Αλλά τα ευρήματα φωνάζουν για κάτι άλλο. Ίσως έναν πολύ παλαιότερο, ξεχασμένο πολιτισμό. Γι' αυτό και αμφισβητείται τόσο έντονα πλέον η συμβατική χρονολόγηση της Φίγκας και των μεγάλων πυραμίδων. Και υπάρχει και το Göbekli Tepe στην Τουρκία. Αυτό είναι ακόμα πιο παλιό, έτσι? Το Göbekli Tepe είναι ίσως το πιο εκκοφαντικό παράδειγμα. Ένας τεράστιος, πολυσύνθετος μεγαλειθικός χώρος ηλικίας τουλάχιστον 12.000 ετών. 12.000 ετών. Ναι, χτίστηκε από κυνηγούς τροφοσυλλέκτες, υποτίθεται, που δεν θα έπρεπε να έχουν τέτοιες δυνατότητες οργάνωσης και κατασκευής. Και το πιο παράξενο? Φαίνεται ότι θαύτηκε σκόπιμα γύρω στο 9.600 π.Χ. Το έθαψαν οι ίδιοι οι δημιουργοί του. Γιατί? Κανείς δεν ξέρει σίγουρα. Αλλά την ίδια ακριβώς εποχή, λίγο πιο νότια, στο Καράτζαντά εμφανίζεται ξαφνικά η Γεωργία. Ξαφνικά? Ναι, με γενετική τροποποίηση 11 ειδών φυτών ταυτόχρονα και ταυτόχρονη εφεύρεση της κτηνοτροφίας. Σαν να έκλεισε ένας κύκλος ο μεγαλειθικός του Göbekli Tepe και να ξεκίνησε βία ένας νέος, ο γεωργικός. Αλλά όχι σαν φυσική εξέλιξη. Όχι. Σαν να υπήρξε μεταφορά γνώσης από επιζώντες του προηγούμενου πολιτισμού μετά τις καταστροφές της νεότερης Δριάδος. Άρα, η άρνηση πολλών ακαδημαϊκών να δουν αυτή τη σύνδεση, να δεχτούν την πιθανότητα ενός προηγμένου πρώτου πολιτισμού που χάθηκε, δεν είναι απλή άγνοια. Για κάποιους, όπως ο Γόλης, μοιάζει με σκόπιμη απόκρυψη της αλήθειας, σαν να μην θέλουν να παραδεχτούν ότι η ιστορία μας είναι ένα reboot. Και εδώ έρχεται το κρίσιμο σημείο που θίγει η έρευνα. Ποιος βοήθησε σε αυτό το reboot? Ποιος μετέφερε τη γνώση μετά την καταστροφή? Εδώ μπαίνουν χανά στο παιχνίδι οι θεοί ή οι άλλοι. Αυτό ακριβώς υποστηρίζουν πάρα πολλές αρχαίες παραδόσεις παγκοσμίως και αυτό είναι το συναρπαστικό. Από τους Μάγια στην Αμερική, στο κείμενο του στο Ποπόβου, Ναι. και τους Βαβυλώνιους στο Ενούμα Έλις, μέχρι τους Ταγκαλόουξ στις Φιλιππίνες και τους Ιροκουά στη Βόρεια Αμερική, η ιστορία επαναλαμβάνεται. Ποια ιστορία? Ότι προηγμένα όντα ήρθαν από τον ουρανό για να βοηθήσουν στην ανάκαμψη του πλανήτη και στην αναδιοργάνωση της ανθρωπότητας μετά από μια μεγάλη καταστροφή. Από τον ουρανό, πάλι. Ναι, γιατί τόσοι πολλοί ασύνθετοι μεταξύ τους πολιτισμοί να αποδώσουν την απαρχή του πολιτισμού τους σε εξωτερικούς παράγοντες, σε sky people και όχι στους δικούς τους προγόνους? Είναι περίεργο, δεν νομίζεις? Είναι πολύ περίεργο. Και οι οπτικές ομοιότητες που αναφέρθηκαν και στο αρχικό υλικό είναι όντως εντυπωσιακές. Όντα που αιωρούντα, ο διαχωρισμός των υδάτων, η ανάκαμψη της χλωρίδας, ακόμα και μια προποποίηση των επιζώντων. Ακριβώς. Σαν να περιγράφουν όλοι την ίδια ταινία, το ίδιο γεγονός. Υποδηλώνει μια κοινή οπτική μνήμη. Ένα γεγονός τόσο καθοριστικό που εντυπώθηκε βαθιά στη συλλογική συνείδηση. Γι' αυτό μας οδηγεί αναπόφευκτα στο ερώτημα. Αν υπήρχαν αυτοί οι προηγουμένοι πολιτισμοί ή αυτοί οι επισκέπτες από τον ουρανό, τότε ποιοι ακριβώς ήταν οι θεοί που λάτρευαν οι αρχαίοι? Εδώ ακριβώς φτάνουμε στην τρίτη μεγάλη ιδέα, ίσως την πιο ριζοσπαστική. Ποια είναι αυτή? Ο Θεός ως τεχνολογία. Είναι δυνατόν αυτό που οι πρόγονοί μας περιέγραψαν ως θεϊκό ή υπερφυσικό να ήταν απλώς τεχνολογία που δεν κατανοούσαν? Τεχνολογία. Σαν το κάθε επαρκώς προηγουμένη τεχνολογία είναι δυσδιάκριτη από τη μαγεία του Άρθρου Κλάρκ. Κάτι τέτοιον, ναι. Η λέξη Θεός είναι πολύ φορτισμένη σήμερα. Υποδηλώνει κάτι άπειρο, υπερβατικό, ίσως και φανταστικό για κάποιους. Σωστά.
Αλλά αν κοιτάξουμε τις αρχαίες περιγραφές, για παράδειγμα των ουραργυρατίων για τους Στιγκύρ που τους βοήθησαν μετά τον κατακλυσμό, Ναι, του Στιγκύρ. δεν μιλούν για άπειρα, παντοδύναμα όντα. Μιλούν για όντα που έρχονταν με υπτάμενα σκάφη, μιλούν για φωτεινές πύλες, πόρτες, λέει, που άνοιγαν και έβγαζαν τόσο φως που δεν καταλάβαιναν από πού ερχόταν. Αυτό δεν ακούγεται σαν θαύμα. Ακούγεται σαν προβολή, σαν τεχνητό φωτισμό από ένα σκάφος ή μια βάση. Δεν ακούγεται σαν μαγεία. Άρα όχι μαγεία, αλλά σκάφη και φώτα. Και η τέχνη τους το επιβεβαιώνει αυτό που λες. Κοίτα, στο φρούριο Ερεμπούνι στο Γερεβάν της Αρμενίας υπάρχει μια τεράστια ορατική τοιχογραφία. Τι δείχνει? Έναν γαλάζιο ουρανό γεμάτο αντικείμενα που μοιάζουν εκπληκτικά με υπτάμενους δίσκους. Σοβαρά. Υπτάμενους δίσκους σε ορατική τοιχογραφία. Ναι, και συνδέεται άμεσα με τις ιστορίες της άφιξης των Τινζίρ για να βοηθήσουν στην επανεκκίνηση. Και το πιο σημαντικό στοιχείο, κατά τη γνώμη μου, αυτοί οι Τινζίρ είχαν πεπερασμένες δυνάμεις. Τι εννοείς, πεπερασμένες? Βοήθησαν στην ανάκαμψη μετά την καταστροφή της νεότερης Δριάδος, αλλά δεν μπόρεσαν να την αποτρέψουν. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Τους απομυθοποιεί κάπως. Ακριβώς. Τους κάνει λιγότερο παντοδύναμους θεούς και περισσότερο όντα με προηγμένη, αλλά όχι απεριόριστη τεχνολογία. Όντα που είχαν τους δικούς τους περιορισμούς. Και αυτή η ιδέα των θεών τεχνολόγων δεν είναι μόνο ουρανεατική, είπαμε. Οι Βαβυλώνιοι μιλούν για τον Οάνες και τους Απκαλού. Ακριβώς. Ο Βυροσός, ένας Βαβυλώνιος ιερέας του 3ου αιώνα π.Χ., τους περιγράφει ως μη ανθρώπινα, αμφίβια όντα που βγήκαν από τη θάλασσα. Αμφίβια, όχι από τον ουρανό αυτοί. Όχι, από τη θάλασσα. Και λέει ότι αρχικά τρόμαξαν τους ανθρώπους, τους χαρακτηρίζει τερατώδεις. Φαντάσου την εικόνα. Μάλιστα. Αλλά μετά αυτοί οι τερατώδεις Ακπαλού τους δίδαξαν τα πάντα. Μηχανική για τα κανάλια άρδευσης, γεωργία, δραφή, μαθηματικά, νόμους, αστρονομία, αρχιτεκτονική μέχρι και τραπεζικό σύστημα. Κυριολεκτικά τους έδωσαν τα εφόδια του πολιτισμού. Είναι σαν ένα παγκόσμιο μοτίβο τεχνολογικής εκκίνησης που έρχεται από έξω. Από τον Προμηθέα στην Ελλάδα που έδωσε τη φωτιά, μήπως εννοούσαν τεχνολογία. Μέχρι μορφές όπως η Ασέρα στη Μεσοποταμία ή ο Βαμπαναγουαρίσας του Ζουλού στην Αφρική. Ναι, παντού υπάρχει αυτή η ανάμνηση. Αλλά η επίσημη εκδοχή της ιστορίας επιμένει στην αυτόχθονη σταδιακή ανάπτυξη χωρίς εξωτερικές παρεμβάσεις. Και φυσικά παραμένουν τα μυστήρια της ίδιας της αρχαίας τεχνολογίας που δεν εξηγούνται εύκολα. Η κοπή και η μεταφορά γιγάντιων ογκόλιθων εκατοντάδων τόνων. Ναι, στο Μπάλμπεκ, στην Αίγυπτο, στις Άνδεις. Απίστευτη ακρίβεια στην κατεργασία σκληρών πετρωμάτων όπως ο γρανίτης και ο διορίτης στην Αίγυπτο. Τεχνικές που ακόμη και σήμερα θα μας δυσκόλευαν πάρα πολύ. Θα μπορούσε να είναι χαμένη ανθρώπινη τεχνολογία ενός δικού μας ξεχασμένου πολιτισμού. Ίσως, δεν αποκλείεται, αλλά η επιμονή τόσων πολλών πολιτισμών να αποδίδουν την αρχική σπίθα της γνώσης σε άλλους, σε όντα από τον ουρανό ή τη θάλασσα, είναι κάτι που δεν μπορούμε απλά να αγνοήσουμε ως απλή μυθολογία. Μήπως περιγράφουν αυτό που όντως είδαν και βίωσαν. Πέρα όμως από κτίρια και εργαλεία, μήπως αυτοί οι άλλοι, αν υπήρξαν, άφησαν πίσω τους και γνώσεις πιο αφηρημένες, γνώσεις για τον κόσμο που οι αρχαίοι δεν θα έπρεπε λογικά να κατέχουν σύμφωνα με την τυπική ιστορία. Υπάρχουν πολύ ισχυρές ενδείξεις και γι' αυτό. Πάρε το βιβλίο του Ιώβ, για παράδειγμα. Το βιβλίο του Ιώβ. Ναι, που θεωρείται από πολλούς μελετητές ένα από τα αρχαιότερα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης. Περιέχει μια εντυπωσιακά κρυβή περιγραφή. Τι περιγράφει? Μιλάει για τις πηγές της Αβύσσου, για σημεία στον πυθμένα του ωκεανού, από όπου αναβλύζει νερό. Περιγράφει δηλαδή τις υδροθερμικές πηγές. Τις υδροθερμικές πηγές, αυτές που ανακαλύψαμε με τα βαθυσκάφη τον 20ο αιώνα. Ακριβώς αυτές. Ένα φαινόμενο που η επιστήμη μας ανακάλυψε πολύ πρόσφατα. Πού στο καλό το γνώριζαν οι συγγραφείς του Ιώβ χιλιάδες χρόνια πριν? Απίστευτο. Γνώση του βυθού χιλιάδες χρόνια πριν τα υποβρύχια. Πώς είναι δυνατόν αυτό? Είναι σχεδόν αδύνατο να εξηγηθεί συμβατικά. Μουιάζει με γνώση που μεταδόθηκε. Από πού? Είτε από έναν χαμένο, προηγμένο ανθρώπινο πολιτισμό που είχε εξερευνήσει τους ωκεανούς, είτε από επισκέπτες που γνώριζαν τον πλανήτη μας καλύτερα από εμάς τους ίδιους εκείνη την εποχή. Και δεν είναι το μόνο τέτοιο παράδειγμα, έτσι? Όχι, δεν είναι.
Στη Γένεση πάλι, στα κεφάλαια μετά τον κατακλυσμό, νομίζω 9 με 11, υπάρχει μια φράση που συχνά μεταφράζεται κάπως αόριστα ως «όλη η γη είχε μία γλώσσα και μία ομιλία». Ναι, το θυμάμαι αυτό. Αλλά στο πρωτότυπο εβραϊκό κείμενο, η φράση μπορεί να διαβαστεί και ως αναφορά στην εποχή που η γη ήταν μία και είχε μία ακτή. Η γη ήταν μία, σαν την Παγκαία. Ακριβώς, μια πιθανή, αν και συγκαλυμμένη, αναφορά στην Παγκαία, την Υπερήπειρο, πριν οι Ήπειροι αρχίσουν να χωρίζονται λόγω της τεκτονικής των πλακών. Πώς γνώριζαν οι αρχαίοι Εβραίοι για την τεκτονική των πλακών και την ιστορία των Ηπείρων? Αυτά τα ψήγματα γνώσης σε αρχαία κείμενα μοιάζουν με υπογραφές σχεδόν. Ίχνη μιας χαμένης γνώσης ή μιας εξωτερικής επιρροής που η επίσημη ιστορία δεν μπορεί ή ίσως δεν θέλει να εξηγήσει. Ακριβώς. Υποδηλώνουν ότι η ιστορία από είναι πολύ πιο περίπλοκη και, ναι, ίσως πολύ πιο παράξενη από ό,τι συνήθως διδασκόμαστε ή θέλουμε να πιστεύουμε. Λοιπόν, ας προσπαθήσουμε να συνθέσουμε κάπως τα κομμάτια αυτής της εναλλακτικής αφήγησης που βασίζεται κυρίως στην έρευνα του Wallis αλλά και άλλων. Πρώτον, είδαμε ότι οι ιστορίες της Γένεσης μπορεί να είναι μια θεολογική επικάλυψη. Μια παραχάραξη. Ναι, μια μεγάλη θεολογική παραχάραξη παλαιότερων μεσοποταμιακών μύθων. Μύθων που μιλούν για προηγμένα όντα, ίσως εξωγήινα, και τη διαμάχη τους για το μέλλον της ανθρωπότητας. Σωστά. Η ιστορία Ενλίλ Ένκι πίσω από τον Γιάχβε και το φίδι. Δεύτερον, εξετάσαμε την πιθανότητα ενός χαμένου, προηγμένου πολιτισμού πριν από έναν παγκόσμιο κατακλυσμό, ίσως τις καταστροφές της νεότερης Δριάδος. Τα ίχνη του οποίου βλέπουμε σε αρχαιολογικά ενίγματα όπως το Γκεμπέκλι Τέπε ή προδυναστική Αίγυπτος. Να άβολη αλήθεια, σίγουρα. Και τρίτον, αγγίξαμε την ιδέα ότι οι θεοί των αρχαίων, οι Τιάνγκυρ, ο Άνες, ίσως και ο Προμηθέας, δεν ήταν υπερφυσικά άπειρα όντα. Αλλά όντα πεπερασμένα. Ίσως επισκέπτες από αλλού, με ανώτερη τεχνολογία που οι πρόγονοί μας δεν μπορούσαν να κατανοήσουν. Ο Θεός ως τεχνολογία. Ακριβώς. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία, ίσως την πιο ριζοσπαστική σκέψη για το τέλος. Για προβληματισμό. Ποια είναι αυτή? Τι αλλάζει, αν δεχτούμε έστω και ως υπόθεση εργασίας, ότι ένα μεγάλο μέρος αυτού που ονομάσαμε υπερφυσικό ή θεϊκό, στις αρχαίες πηγές ήταν απλώς τεχνολογία. Τεχνολογία πέρα από την κατανόηση των προγόνων μας. Αλλάζει τα πάντα στην αντίληψή μας για την ιστορία και τη θρησκεία. Τι γίνεται αν η βάση πολλών θεμελιωδών θρησκευτικών μας πεποιθήσεων είναι, στην πραγματικότητα, μια παρεξήγηση? Μια παρερμηνία μιας συνάντησης με όντα προηγμένα, ναι ίσως, από αλλού, που όμως δεν ήταν θεοί με την έννοια που τους δίνουμε σήμερα. Μια συνάντηση που καταγράφηκε ως θρησκευτικό γεγονός. Ακριβώς. Αν αρχίσουμε να κοιτάμε την αρχαία τέχνη και τα κείμενα όχι μόνο ως θρησκεία ή μύθο, αλλά και ως πιθανό ιστορικό αρχείο επαφής, τι άλλο μπορεί να ανακαλύψουμε κρυμμένο σε κοινή θέα? Όπως τους ικτάμενους δίσκους στα ουραναρτικά ανάγλυφα που λέγαμε, ή τα μυστηριώδη αντικείμενα σαν τσάντες και κόνη ή ρολόγια χειρός που κρατούν θεότητες και μυθικά όντα σε ανάγλυφα από τη Μεσοποταμία μέχρι τη Μεσοαμερική. Τι είναι αυτά τα αντικείμενα? Σύμβολα ή μήπως εργαλεία? Μήπως η αλήθεια ήταν πάντα μπροστά στα μάτια μας, περιμένοντας απλώς να αλλάξουμε οπτική γωνία, να δούμε το υπερφυσικό ως τεχνολογία? Αυτή είναι η πρόκληση.